Λοιπόν, πάμε στο Διεθνές Δελτίο, πάμε στην Έλλη Χαχάμη, διότι οι εξελίξεις, όπως είπαμε και νωρίτερα, είναι ραγδαίες. Λοιπόν, υπάρχει ακόμα ένα τελεσίγραφο ή μια προθεσμία, όπως και να την πούμε, δεν έχει σημασία. Η οποία είναι μέχρι το απόγευμα, μάλλον αργά το μέχρι μεσημέρι. Μέχρι το μεσημέρι στις 4. Είναι μια νέα προθεσμία. Η οποία σε τι αφορά. 6 ώρων. Εμείς ξέραμε ένα τελεσίγραφο το οποίο έλεγε και θα ξεκινούσαν οι επιχειρήσεις. Το οποίο έληξε χθες, σωστά. Τώρα λοιπόν, ο IDF, οι ένοπλες δυνάμεις του Ισραήλ, ανακοινώνουν ότι από τις 10 το πρωί μέχρι τις 4 το απόγευμα θα μπορούν ασφαλώς οι πολίτες από το βόρειο τμήμα της Γάζας να μετακινηθούν προς τον νότο, χωρίς να πάθουν κακό, αναφέρει χαρακτηριστικά η ανακοίνωση. Είναι μία νέα προθεσμία, είναι άλλες 6 ώρες. Υπάρχει κάποια ζώνη ασφαλείας δηλαδή, που πάνε, μπορούν να μετακινηθούν. Ναι. Αυτοί κοιτάξτε, μπορούν να πάνε μόνο προς τον νότο. Έτσι. Μπορούν φυσικά να πάνε προς τον νότο. Με ό,τι μέσο βρούνε, όμως, καταρχάς, από πού μπορούν να περάσουν. Υπάρχει ένας δρόμος που θα τους οδηγήσει προς τον νότο, ο οποίος είναι περνά μέσα από γκρεμισμένες γειτονιές, από χαλάσματα, τη στιγμή που δεν υπάρχουν καύσιμα. Οπότε είναι πολύ δύσκολο να μετακινηθούν και αυτοκίνητα. Βλέπουμε ανθρώπους. Αυτοκίνητα με καμήλες, με ό,τι βρει ο καθένας. Με γαϊδουράκια, με κάρα, ανεβασμένους στις καρότσες των φορτηγών, με όποιον τρόπο μπορούν, κρατώντας στα χέρια τους ό,τι μπορούν να μεταφέρουν από τη ζωή τους, με μωρά παιδιά στην αγκαλιά. Έχει ξεκινήσει από χθες λοιπόν αυτή η μεγάλη εκένωση. Λένε τα Ηνωμένα Έθνη ότι έχουν ήδη φύγει δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι, οι οποίοι όμως ακριβώς δεν έχουν που να πάνε, δεν ξέρουν τι τους περιμένει και τι θα βρουν. Μα νομίζω ότι και αυτό το είπαν τα Ηνωμένα Έθνη, ότι μετακίνηση πληθυσμού 2 εκατομμυρίων στο άγνωστο δεν έχει και νόημα, έτσι, για να το για την ώρα πάντως το μόνο που μπορεί να γίνει αυτό είναι να πάνε στο νότιο κομμάτι της Λωρίδας της Γάζας που υπάρχει και κάπου, με την ελπίδα. Με την ελπίδα να ανοιχτούν τα σύνορα μόνο με την Αίγυπτο, εάν αυτό, και εφόσον. Μιλάμε όμως για 1,1 εκατομμύρια κατοίκους στη Γάζα, η οποία συνολικά έχει πληθυσμό 2,3 εκατομμύρια. Είναι έτσι. Η πιο πυκνοκατοικημένη περιοχή του πλανήτη. Έτσι. Είναι μια στενή λωρίδα με μήκος 41 χιλιόμετρα και πλάτος 10. Καταλαβαίνουμε τι σημαίνει αυτό. Είναι το νησί γίνεται της Λευκάδας με 2 εκατομμύρια κατοίκους επάνω. Έτσι, 1 εκατομμύριο άνθρωποι να εκενώσουν σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα σημαίνει δηλαδή ότι 40.000 άνθρωποι θα πρέπει να φεύγουν κάθε ώρα. Αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο, βασικά είναι ανέφικτο. Όπως αν μπορούμε να ξαναδούμε λίγο το χάρτη, γιατί στο βόρειο σημείο του, εδώ δηλαδή, βλέπαμε τις εικόνες νωρίτερα από την εκένωση τα ξημερώματα του νοσοκομείου. Ένα από τα νοσοκομεία, είναι νομίζω 6-7, οποία που είναι στην περιοχή προς το βορρά. Τα οποία δουλεύουν με γεννήτριες, έτσι. Τα οποία πρέπει να εκενωθούν. Και οι ασθενείς. Είναι εικόνες χθες το βράδυ. Από τις εκενώσεις, όποιες εκενώσεις βέβαια μπορούν να γίνουν, μιλάμε για πάρα πολλούς τραυματίες, οι οποίοι είναι σε πάρα πολύ κακή κατάσταση. Είναι αυτό που λέει και ο Γιώργος, δεν υπάρχουν καύσιμα για τις γεννήτριες. Επαρκούν για λίγες ώρες πια. Έχουμε τις καταγγελίες εδώ και μέρες αυτές και βλέπουμε ανθρώπους απλώς να περιμένουν αφημένοι κυριολεκτικά στην τύχη τους. Έχουμε δει και τις σοκαριστικές εικόνες με παιδιά και μωρά δεκάδες στα νοσοκομεία εμόφυρτα. Να σας πω εντωμεταξύ ότι η Χαμάς λέει, βλέπουμε εδώ το συγκλονιστικό πλάνο, να σας πω αυτό, βλέπουμε ένα μικρό αγοράκι το οποίο είναι τυλιγμένο σχεδόν ολόκληρο, όπως βλέπουμε, με επιδέσμους, στο φορείο δίπλα στον πατέρα του. Και αυτό το αγοράκι, αυτό που του λέει στην εικόνα που βλέπουμε, είναι ότι μπαμπά είμαι καλά, μην ανησυχείς, θα πάνε όλα καλά και θα τα καταφέρουμε. Είναι ουσιαστικά αυτές οι εικόνες αποτυπώνουν τη φρίκη του πολέμου με την οποία ουσιαστικά έρχονται αντιμέτωποι οι άμαχοι, οι απλοί πολίτες που πληρώνουν το μεγαλύτερο φόρο στον πόλεμο. Γιατί ο πόλεμος πάντα δείχνει τη χειρότερη φύση ακριβώς του ανθρώπου, έτσι. Είναι έτσι, να σας από πω. Από όποια πλευρά και αν προέρχεται και για όποιο λόγο, αυτό νομίζω και είναι δεδομένο. Και πάντα αυτές οι εικόνες είναι συγκλονιστικές. Οι άμαχοι την πληρώνουν πάντα. Μεγάλη χαμένη είναι πάντα. Είναι το μεγάλο δράμα του πολέμου, το πραγματικό δράμα. Η Χαμάς λέει ότι χθες κατά τη διάρκεια της εκένωσης, ενώ ένα κομβόι πολιτών προσπαθούσε να μεταβεί προς τον νότο της Γάζας, χτύπησαν οι Ισραηλινοί και έχουμε 70 νεκρούς. Αυτό δεν έχει επιβεβαιωθεί. Εδώ βλέπουμε μία δημοσιογράφο του CNN στα σύνορα του Ισραήλ με τη Γάζα και βλέπουμε να περνάει ένα τεθωρακισμένο και σηκώνεται ένα τεράστιο κύμα σκόνης. Αυτό γίνεται τη στιγμή που είναι πάρα πολύ μεγάλη η συσσόρευση, η συγκέντρωση των στρατευμάτων στα σύνορα. Περιμένουμε όλοι πια την ευρεία επιχείρηση να ξεκινήσει. Να σας πω ότι χθες ανακοίνωσε ο Ισραηλινός στρατός ότι έχουν διεισδύσει ομάδες του μέσα στη λωρίδα της Γάζας, ότι γίνονται τοπικές επιχειρήσεις. Είχαν στόχο να εξαλείψουν τρομοκράτες και τις θέσεις τους. Εκεί όμως να σας πω παράλληλα ότι βρήκαν και τις ορούς αγνοωμένων. Δεν έδωσαν στη δημοσιότητα τον αριθμό, πόσοι είναι, και προσωπικά τους αντικείμενα. Μάλιστα. Και όλο αυτό τη στιγμή που περιμένουμε την ευρεία. Εδώ είναι και το προπαγανδιστικό βίντεο που είδαμε νωρίτερα. Ακριβώς, που βλέπουμε
βλέπουμε, το έχει δώσει στη δημοσιότητα η Χαμάς, γι' αυτό και λέμε ότι είναι προπαγανδιστικό, βλέπουμε να έχουν μωρά στην αγκαλιά, παιδάκια, να τα ταΐζουν, να κουνάνε τα καρότσια και αυτό είναι από την πρώτη... Εντάξει, εδώ προσπαθούν να πείσουν ότι έχουν και ανθρώπινα αισθήματα, τέλος πάντων. Εδώ γίνεται το άσπρο μαύρο. Είχαμε και τραυματισμούς δημοσιογράφων και θάνατο. Και αυτό στο Λίβανο, ένας δημοσιογράφος του Reuters έπεσε νεκρός από Ισραηλινό πλήγμα, όπως φαίνεται. Και εδώ βλέπουμε το πλάνο μιας άλλης δημοσιογράφου. Συνολικά υπάρχουν και 6 τραυματίες δημοσιογράφοι, η οποία είναι πεσμένη στο έδαφος, βαριά τραυματισμένη. Είναι αυτό που λέμε, είναι αυτή η φρίκη του πολέμου, η οποία έχει προεκτάσεις και βλέπουμε αυτές τις εικόνες να έρχονται μονίμως. Νέλη, να σε αφήσουμε να παρακολουθείς και τα διεθνή δίκτυα και τα τηλεγραφήματα του τι ακριβώς έρχεται και εννοείται εδώ θα είμαστε να τα μεταδίδουμε. Σε ευχαριστούμε. Καλημέρα.